Θα ασχοληθούμε με δύο θέματα που έχουν να κάνουν με τον πρωτογενή τομέα. Οι καιρικές συνθήκες, λένε οι γεωπόνοι και οι ειδικοί, ότι θα φέρουν κατά κάποιο τρόπο φέτος τον τρίγο πιο νωρίς. Χρονικά δηλαδή, τα αμπέλια θα τριγηθούν σε επίπεδο περιφέρειας Κρήτης νωρίτερα. Θα πάμε στον κύριο Μύρο Χιλετζάκη, αντιπρόεδρος της ΕΑΣΥ, να τον καλησπερίσω, να του ευχηθώ χρόνια πολλά. Χριστός Ανέστη. Χριστός Ανέστη, κύριε Παναγιωτόπουλε, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Αληθώς Ανέστη. Δηλαδή, κύριε Χιλετζάκη, να ετοιμάζομαι φέτος να τριγύσω νωρίτερα? Ναι, φέτος είναι μια υπερπρόημη χρονιά. Οι πρώτες ποικιλίες, οι πρώιμες, superior, αλλή, prime, είναι ήδη στην πλήρη άνθηση. Το ίδιο φαινόμενο έχει να κάνει και με τις ελιές. Τις βλέπουμε ανθισμένες σε πάρα πολλές περιοχές. Ειδικά το τελευταίο τριήμερο του Πάσχα, Μεγάλο Σάββατο, Κυριακή του Πάσχα και τη Δευτέρα του Πάσχα, ο καύσωνας που έπληξε το νησί μας από τη μία άκρη του νησιού μέχρι την άλλη, έφερε παραπάνω άνθηση σε όλα τα φυτά που είχαν την προδιάθεση, όπως είναι τα μπέλια και οι ελιές. Επομένως, έχουμε μια πρώιμη χρονιά, μια χρονιά που ευελπιστούμε να πάει καλά. Μάλιστα. Γιατί. Να τα βάλουμε σε μία σειρά. Να τα βάλουμε σε μία σειρά. Είναι θετική εξέλιξη αυτός ο πρώιμος τρίγος φέτος στην Κρήτη? Παραδοσιακά η χώρα μας όσο αφορά την εξαγωγή μπαίνει στο παιχνίδι την 32η εβδομάδα του έτους. Αν μπούμε φέτος την 30η εβδομάδα ή την 31η εβδομάδα του έτους στο παιχνίδι, αυτό σημαίνει ότι θα κερδίσουμε νέες αγορές και θα είναι πιο καλά όσο αφορά το επιτραπέζιο σταφύλι. Όσο αφορά τα εινοποιήσιμα σταφύλια, ναι, μια πρώιμη χρονιά δίνει παραπάνω βαθμούς. Δίνει μια ξηρική χρονιά, δίνει πολύ καλύτερη ποιότητα. Εδώ είναι όμως το μεγάλο ζητούμενο, είναι να πληρωθούν οι παραγωγοί, να απορροφηθούν τα σταφύλια και να κάνουμε μια ομαλή διεξαγωγή του τρίγου, γιατί μέχρι και σήμερα που μιλάμε το 80% των εινοποιείων έχουν μέσα από θέματα ύλου και περιμένουμε το ίδιο το κράτος να έρθει να ανακοινώσει τη νέα απόσταξη κρίσης, όπως ανακοίνωσε τον πράσινο τρίγο την περασμένη εβδομάδα, να ανακοινώσει τη νέα απόσταξη κρίσης, με αυτόν τον τρόπο να αποσυμφορηθούν οι χιλιάδες ποσότητες εξαιρετικού προϊόντος που έχουμε στις δεξαμενές μας, και ειδικά η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείου έχει εξαιρετικά κρασιά, έχουμε πάρει πάνω από 10 βραβεία φέτος, να αποσυμφορηθούν οι δεξαμενές και να ξαναδώσουμε το παρόν, όπως το δώσαμε πέρυσι, για το έτος 2020 που απορροφήσαμε το 80% των σταφυλιών του νομού Ηρακλείου που θα έμενε κυριολεκτικά στις κουρμούλες. Θέλουμε να ξαναδώσουμε παρόν στην εινοποίηση και να δώσουμε και καλές τιμές όπως τις δώσαμε πέρυσι στον παραγωγό για να στηρίξουμε τον κριτικό αμπελόνα. Κύριε Χιλετζάκη, πρώιμη σεζόν, πρώιμη χρονιά, νωρίτερα ο τρίγος. Η όλη διαδικασία, αυτά τα νέα δεδομένα τα οποία έχουν προκύψει, κρύβουν κινδύνους? Θα χρειαστεί μια περαιτέρω φυτοπροστατευτική παρέμβαση από τους καλλιεργητές? Ο κίνδυνος ο μεγάλος έχει να κάνει με την κλιματική αλλαγή. Όταν το φυτό είναι στην ανθοφορία, τότε οι υψηλές θερμοκρασίες, όπως είναι οι 40 βαθμοί που πλήξαν το νησί το τελευταίο τριήμερο, οι 40 βαθμοί που πλήξαν το νησί το τελευταίο τριήμερο, μπορούν να κάψουν τον αθώο. Είτε αυτό λέγεται ελιά, ναι. Είτε λέγεται αμπέλι. Επομένως, πρέπει να είναι προσεκτική η παραγωγή. Πότισμα προς το παρόν δεν θέλουν, γιατί υπάρχουν μεγάλες ποσότητες στον υδροφόρο ορίζοντα αποθηκευμένων, γιατί είχαμε έναν καλό χειμώνα. Ναι. Πρέπει να προστατευτούν μόνο από τον καύσωνα και να προσέξουν τα διαφυλικά λιπάσματα που βάζουν. Πολύ επικίνδυνα αυτή την περίοδο, για να μην έχουμε εγκάβματα. Ερώτηση με τον Περονόσπορο. Σας είχα ρωτήσει και πριν από περίπου 3 εβδομάδες. Έχετε κάποια νέα στοιχεία? Με τον Περονόσπορο υπάρχουν κάποιες προσβολές όπου είναι ποταμίδες, όπως λέμε εμείς στο χωριό. Δηλαδή, που έχουμε το βράδυ υγρασίες, τις δροσούλες, τις περιβόητες. Εκεί υπάρχει ένα πρόβλημα. Γενικά όμως, με την αύξηση της θερμοκρασίας, δεν υπάρχουν ασθένειες ούτε όσο αφορά το ίδιο, ούτε τον Περονόσπορο. Λοιπόν, ας αφήσουμε στην άκρη την πρώιμη χρονιά. Σταφίδα επιτραπέζιο ή νοστάφυλλα πιστεύετε ότι θα ξεχωρίσουν ή θα ξεχώριζαν εξ αρχής από την αρχή φέτος? Η ναυαρχίδα μας στο σταφύλι είναι το επιτραπέζιο σταφύλι. Δυστυχώς,
απέχουν οι συνεταιριστικές οργανώσεις από το επιτραπέζιο Σταφύλι. Η Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείου προσπαθεί να βρει λύσεις και να βοηθήσουμε πάρα πολλά αμπελοχώρια της ενδοχώρας να φτιαχτούν ομάδες παραγωγών και να δώσουμε και εμείς το παρόν σαν Ένωση Αγροτικών Συνεταιρισμών Ηρακλείου με τις εγκαταστάσεις μας και με γραμμές παραγωγής για να ξαναμπούμε στο επιτραπέζιο Σταφύλι. Η Σταφίδα είναι ο κοιμόμενος γίγαντας που πρέπει να ξυπνήσει κάποια στιγμή. Η Ένωση Ηρακλείου και αυτό το επεξεργάζεται και το συζητάει. Ήδη έκανε κάποια βήματα υψώς το περασμένο έτος με μια μεγάλη ποσότητα, μπορώ να πω, απορρόφηση σταφίδας που με σχέση στα προηγούμενα χρόνια ήταν μηδενική. Για τον Ίνο δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Έχουμε εξαιρετικά κρασιά από τους μικρούς συνοποιούς μέχρι και τους μεγάλους και αυτά τα εξαιρετικά κρασιά πρέπει να τα διασφαλίσουμε σαν κόριο οφθαλμού, να κατακτήσουμε τις αγορές και όχι να έχουμε εισαγόμενα κρασιά και να τα πουλάμε σαν κριτικά ή σαν ελληνικά στον τόπο μας, που δυστυχώς υπάρχουν και αυτά τα φαινόμενα και τα έχουμε διαπιστώσει τον τελευταίο καιρό. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ για την παρέμβασή σας για ακόμα μία φορά. Καλό απόγευμα, κύριε Χιλετζάκη. Καλό απόγευμα, κύριε Παναγιωτόπουλε, σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Αληθώς ανέστη. Σας ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν...